να καλέσω στη σκηνή επάνω την κριτική μας επιτροπή. Thank you very much. Yes, sir. Ευχαριστώ. Να βγουν τα κορίτσια μας στη σκηνή, παρακαλώ. Όλα τα κορίτσια στη σκηνή, παρακαλώ. Θα παραδώσω το μικρόφωνο στην κυρία Νεή. Παρακαλώ. Θα τα πούμε. Ευχαριστούμε. Θα πούμε τα αποτελέσματα πάρα πολύ γρήγορα, γιατί έχουμε μεγάλη αγωνία. Εδώ τα κορίτσια μας έχουν ερωτήσει πόσες φορές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν δύσκολο. Πάρα πολύ. Θα ξεκινήσω πρώτα με την αγαπημένη του κοινού. Okay? Η αγαπημένη εδώ πέρα του θεάτρου, που έχει τους περισσότερους πόντους, τα περισσότερα χ. Είστε έτοιμες? Okay. Η αγαπημένη του κοινού είναι η... Καλή σας να πει κάτι. Άντε να τελειώνουμε. Αλεξάνδρα Τερπού. Θα ξεκινήσω με τη Rising Star. I will start first with the Rising Star category. Είχαμε 9 κοπέλες και ήταν πολύ δύσκολο να διαλέξουμε και διαλέξαμε τις 5. Τις 5 που είχαν την υψηλότερη βαθμολογία. Θα ξεκινήσω με το νούμερο 5, την 5η νικήτρια. I will start with the 5th winner, that it is from Hungary, Kitty Vara. This is the 5th one. Wait. The 4th one, η 4η νικήτρια. Είναι και αυτή από νησί. Κοπελιά, Ιωάννα από την Κύπρο. Αυτό έχει ξανασυμβεί. Ήμουν προετοιμασμένη. Κέρδισε το ντουέτο, 3rd place, third prize. Από ένα μετάλλιο και από ένα δικό. Στα λουλούδια. Εννοείται. Ένα χειροκρότημα για τον κύριο Μπάμπη που παρουσιάζει σήμερα όλο το βράδυ. 2 μέρες είναι μαζί μου, το ταλαιπωρώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεύτερη νικήτρια, Rising Star. Πέρσι, δεν έχει γεια σας, περίμενε, δεν έχεις φύγει ακόμα, κάθεσαι εκεί. Πέρσι νίκησε την junior κατηγορία και φέτος έρχεται για την δεύτερη θέση. Λιτάκη Μαρία. Θυμάμαι πως θα κάνει τη στέψη. Δεν θα πάω καλά με τα μικρόφωνα. Εντάξει. Είμαστε έτοιμες για την πρώτη θέση. Okay, first place. Τη στέψη θα κάνει η Debbie μας, η co-organizer του Orion Activity. Νομίζω ότι η Κρήτη πρέπει να είναι περήφανη για σένα. Είσαι πιο μικρή. Και το πιο αστέρι. Χειροκρότημα για τη Debbie, δεν έχει. Και πρώτη νικήτρια. Привет! Спасибо, Εκατερίνα Οζέροβα από τη Ρωσία. First winner.
επίπεδο θα χτυπηθεί για 2 πόντους μεταξύ τους. Και οι 3 νικήτριες. Παρ' όλα αυτά, όμως, θα πω για τα δώρια, είναι πολύ σημαντικά το professional, και εκτός από τα δωρεάν σεμινάρια, εκπτώσεις και φυλάκια, και καλιές, φωτογραφίες και βίντεο, η νικήτρια του Miss Orient Κρήτη θα διδάξει του χρόνου, με το καλό πάλι το Δεκέμβρη εδώ θα είμαστε, θα κερδίσει να χορέψει στη Βιέννη, στο μεγάλο μας φεστιβάλ στη Βιέννη, στο Theater Accent. Επίσης έχει εκπτώσεις, σεμινάρια κτλ. Η δεύτερη νικήτρια θα έχει επίσης full pass κτλ. Αλλά όπως πάει το καλοκαίρι, η δεύτερη νικήτρια, μοναδική, θα πάρει και ένα εξτρά δώρο. Θα χορέψει και αυτή στη Βιέννη. Είναι έτσι ένα δώρο τελευταίας στιγμής που λέμε. Ωραία, ξεκινάμε με το νούμερο 3. Αμυνομίδια! Πιστεύω τι θα κάνει η Έλενα Πυρογόβα. Θα ήθελα να κάνω μια παρένθεση. Η Έλενα είναι η νικήτρια του Orient Express και ακριβώς μετά από κάποιους μήνες φέραμε την Έλενα να χορέψει εδώ για μας και να κρίνει τον διαγωνισμό, γιατί οι νικήτριες των διαγωνισμών μας προσπαθούμε να κάνουμε support στην καριέρα τους, στα βήματά τους, πρώτα, δεύτερα, τρίτα, όσα θέλουν, και τους καλούμε ξανά και ξανά στα φεστιβάλ μας στην Ευρώπη. Okay. Άρα όλες οι νικήτριες θα βρεθείτε κάπου, με το καλό. Η δεύτερη νικήτρια που έχει το εξτρά δωράκι, μας εντυπωσίασε, ήταν δύσκολο. Γι' αυτό και της δίνουμε το δώρο να χορέψει στη Βιέννη, στο θέατρο, με την Αζίζα of Cairo, και όχι μόνο, και να μας δείξει το ταλέντο της με τα πολύ ωραία μάτια. Αλεξάνδρα Πιερκού. Μάσα τώρα θα κάνει πιστέψη. Και με 2 πόντους διαφορά, ενθουσιαστήκαμε, τη χαρήκαμε. Δεν μπορώ να πω ούτε σπασίβα, ούτε πριβιέ. Δεν ξέρω από την Ουκρανία να πω κάτι. Ξενίγια Γαβρίλοβα, first place professional category. Είναι έτοιμη να θα καθυστέψει. Άντε, έχουμε μια βροχή. Με πολύ μεγάλα ονόματα, 10 με 12 Ιουλίου θα είμαστε πίσω εδώ, εγώ και η Τέπη. Γεια σας, καλή νύχτα, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, καλό βράδυ. Μπράβο, ευχαριστώ.